Ναι, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξω κάτι random matches στο Brawl Stars. Θα βάλω έναν τυχαίο παίχτη για να βρω. Στην οι παίχτες που έχω μου λείπουν 3. Έχω 5 brawlers στο Max Tire. Είναι ο Κορδίλιος, η Meg, ο Fang, ο Buzz, μετά είναι και ο Edgar. Είμαι πολύ κοντά στο να πάω τον Kenji. Προσπαθώ να έχω όλους τους Rare Max Power και πήγα όλους τους Rare 500 κύπελα. Τώρα προσπαθώ να το κάνω το ίδιο, να πάω όλους τους Super Rare στα 500 κύπελα. Οπότε θα βάλω ένα τυχαίο match με την Jessie. Αυτό είναι σήμερα το offer μας. Βγήκαν πολλά Hypercharge, το καλύτερο είναι του Hank. Έχω 9 Legendary Skin. Αυτό είναι free, εντάξει, τίποτα ιδιαίτερο. Τα Mecha Mortis, γιατί ο Mortis είναι αγωμένος με παίχτης. Το Evita του Pizza, η Frozen Number. Το skin του Super είναι μια χαρά. Ο Boo, που είναι ένα παλιός Legendary Skin. Το account μου είναι έτσι. Το πιο μεγάλο που έχω φτάσει στο Brawl Stars στο Ranked είναι Diamond 3 στο παλιό, που ήταν πολύ πιο δύσκολο. Εντάξει, δεν έπαιζα πολύ Diamond ούτε Ranked. Θα βάλω ένα match τώρα με την Jessie στο 3. Και εντάξει, μετά μπορεί να βάλουμε κανέναν thrower ανάλογα το map στο knockout. Είναι bots σχετικά. Όχι, δεν είναι και bots, απλώς δεν ξέρω κι εγώ τι καλοί παίκτες. Αυτό είναι ένα παλιό rank 30 για όσους θέλουν. Άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο κάντε ένα like. Σημαίνει πολύ. Η δική μου είναι random. Και κάνω και εγώ βλακές, δεν πειράζει. Έβαλα το target μου, τώρα θα χάσω, γιατί ο Dynamite με κυνηγάει, συνδρολός. Τα bots μου, παύλα συμπαίκτες είναι λίγο χάλια. Αυτό είναι ένα screen. Ένας Grey, στη Ρωσία. Για τώρα 4 ομάδες, δεν έχει χάσει καμία ομάδα ακόμη. Τώρα θα μου κάνει gadget, οπότε πρέπει λίγο να προσπαθήσω να το δοντάρω. Ναι, είναι λίγο άστοχο το trainer. Προσπαθήσαμε λίγο εδώ. Τώρα χάσαμε δουλειά. Μπορεί και όχι, άμα πάμε στην άμα πάμε πιο δύναμη. Εντάξει, αφού είμαι στην τρίτη μια χαρά. Και μάλλον θα χάσουμε, ναι. Τώρα θα ελπίσουμε ότι θα μας βοηθήσει ο συμπαίκτης που είναι λίγο άσχημος. Δεν παίζει καλά, το ξέρω. Είναι 3 κύπερα, συν τίποτα το ιδιαίτερο. Σε λίγο θα φτάσω 40k. Και τώρα μπορούμε για να δούμε το map. Αυτό το map για ποιον brawler είναι, για ποιον να βάλω τώρα εδώ. Επίσης είμαι solo main. Είναι πιο πολύ μου αρέσει το solo. Θα μπορούσα να βάλω τσάρι. Μάλλον με bots έτσι, χαλαρά ματσάκια τίποτα. Είχα τύχει τη τσάρι από credits, ενώ τη Melody από Star Drop. Μου λείπουν 3 παίχτες τώρα, αυτή τη στιγμή. Είμαι λίγο pay to win. Σε λίγο θα τους έχω όλους, μέσα σε ένα χρόνο του κύριου. Παίζω λίγο τώρα τσούμπαλα, αφού είναι νουμπάς, οπότε δεν χρειάζεται και κάτι. Βάζω ένα emote στον άλλον, τώρα αρχίζω.
εντάξει. Magnifique! Όσο πιο κοντά είσαι με το Τσάρλι, τώρα άκουσα την ούλτη και έχασα το bot. Ο δικός μου είναι επιτυχής bot και ο δικός μου έρχεται. Αυτό ήταν λίγο χάλια play, αλλά εντάξει, αυτό ήταν λίγο θελημένο. Έχασε πάλι το Τσάρλι. Ευτυχώς που ο Κορδίλης με βοήθησε, αλλιώς πάλι θα χάνα. Δεν ήταν και τόσο καλό μάτς. Για να δούμε λίγο το camp του Κορδίλης. Bot, οκ, ναι. Bot, εντάξει, γιατί το είναι έχω 10 τρόπια. My mind is clear. Και εδώ πόσο ήταν αυτή. Roll out the red carpet! Light work. Let's go! Τώρα την έχω 20 κύπελα. Πάμε ακόμη ένα μάτς. Δεν ξέρω ακόμη πόσο κρατάει το βίντεο. Μετά θα παίξω άλλο ένα μάτς και θα τελειώσω. Άμα θέλετε στην επόμενη season να πάρετε το Brawl Pass, κάνετε ένα like. Άμα φτάσετε στο 20 like στο βίντεο θα αφήσω όλα αυτά εδώ, τα credits, μπορείτε να πάρω ένα test και να συμμετέχετε όλες. Let the carnival of carnage begin! Αυτό το skin του χένει το έχω κι εγώ. Ήταν ένα συντηρητό. Πολύ πρόβακα. Και τώρα ο τελευταίος παίκτης που θα παίξω θα είναι του Anarchy. Θα είναι... έχω και bling, άμα θέλετε μπορούμε να πάρουμε στο άλλο επεισόδιο και κάποια skin. Ο τελευταίος παίκτης που θα παίξω θα είναι... Νάνι και Solo. Ο Νάνι είναι ένας από τους πιο καλούς, μου αρέσει πολύ, αλλά δεν τον έχω πολλά κύπελα. Τώρα είναι το 389, μέχρι σε κάποια εβδομάδα 2 θα είναι πολύ παράδειγμα. Κάποιος τώρα παίζουμε με λίγο random. Εντάξει, και random, μια χαρά είναι τώρα. Όλοι νομίζοντας ότι με νικήσει, με νικάει όντως. Δεν είναι χαζός, για να το κάνω αυτό. Πήρα το κωτίο αυτό. Πετυχαίνουμε το hit. Hit τώρα δεν έχει βάψει άσχημα. Έτσι Amber. Το σκοτώσαμε την Amber. Τώρα πάμε στο Leon, ο οποίος την προηγούμενη φορά πάρα λίγο να με σκοτώσει. Ο Kit είναι κάπου εδώ, παιδιά. Just the knowledge. Αυτός πολύ με αδυνάζει. Πω, ο Kit πήρε 6 κουτιά. Παίζει να χάσω μόνο και μόνο γιατί ο Kit έχει 6 κουτιά. Γαμώ το. Άντε ρε. Δεν ήταν και το καλύτερο play. Αλλά το μήγαμε 500. Και αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε like. Και για